παραπληκόντα. Κατακομή. Ναι. Εσύ σε γάμισε πάντως, δεν έτυχε ένα σημείο σε γάμισε. Μαζί το μηχανάκι σου. Έχω ένα χρόνο και... Ναι, δικαιολογίες. Μαλακίες είναι αυτά που λες. Κοίτα, αλέρωτος τέλεια. Κοίταξε τον αλέρωτο. Ούτε στη Ρόδα δεν έχει ρε μαλάκα, όπως το λένε λάσπη. Τώρα να το μπροστά. Τίποτα ρε λάσπη. Το έβγαλα.